Σίγουρα αυτές οι εκλογές είναι πάρα πολύ σημαντικές, ίσως είναι σημαντικότερες από τη μεταπολίτευση όπως λένε όλοι. Το ζητούμενο είναι ότι δεν ξέρω αν ο κόσμος μπορεί να έχει ελπίδα, αν κάποιος από όλους αυτούς τους υποψηφίους και όλα τα κόμματα θα μπορέσει να δώσει όντως ελπίδα στον κόσμο ή απλά προεκλογικά όλοι δίνουν υποσχέσεις και μας δίνουν φρούδες ελπίδες, οι οποίες μετά τις εκλογές θα πάνε στα σκουπίδια και όλοι μαζί θα μαζευτούν να κάνουν μια κυβέρνηση, ούτως ώστε να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα των ευρωπαϊκών χωρών που αυτή τη στιγμή μας πιέζουν να ακολουθήσουμε ένα μνημόνιο. Δυστυχώς πιστεύω ότι δεν υπάρχει ελπίδα από τα σημερινά κόμματα. Όλοι τους σχεδόν πιστεύω ότι εξυπηρετούν το όλο σύστημα και τόσα χρόνια είτε δεν βρίσκονταν στην κυβέρνηση, απλά βρισκόμενοι στη Βουλή, εξυπηρετούσαν κάποια συμφέροντα και ήταν μέσα σε όλο αυτό το φαύλο κύκλο της διαφθοράς, των ρουσφετιών, των διάφορων επιχορηγήσεων, των offshore εταιριών, ούτως ώστε πιστεύω ότι είναι ένα στημένο πολιτικό σύστημα εδώ και δεκαετίες στην Ελλάδα μετά τη μεταπολίτευση, το οποίο πολύ δύσκολα αυτή τη στιγμή μπορεί να βγει εκτός παιχνιδιού. Βέβαια ο κόσμος είναι αυτός που θα καθορίσει ποιοι θα είναι στην επόμενη Βουλή, ποια κόμματα θα είναι στην κυβέρνηση, γιατί όπως βλέπουμε κανένα κόμμα μόνο του δεν μπορεί να αποκτήσει αυτοδυναμία, κάτι το οποίο δείχνει ότι θα γίνουν συνεργασίες. Θεωρώ ότι οι συνεργασίες είναι θετικές, διότι όταν η Νέα Δημοκρατία ή το Πασόκ είχαν την αυτοδυναμία και τα μόνοι τους στην κυβέρνηση, είδαμε πώς τα κατάφεραν. Αν υπάρχει κάποιος έλεγχος από τα υπόλοιπα κόμματα μέσα στην κυβέρνηση, ίσως να δούμε μια καλύτερη μέρα. Θα ήθελα να μας ανοίξουν δρόμο για τη νέα γενιά που αυτή τη στιγμή έχει χάσει τον προορισμό της, έχει χάσει το στόχο της και πάνω απ' όλα έχει χάσει την ελπίδα και το όνειρό της. Και όταν στερείς από τους νέους το να ελπίζουν, το να θέλουν να δουλέψουν και να μην βρίσκουν δουλειά, το να είναι ξένοι στην ίδια τους τη χώρα, τότε αυτό είναι η καταστροφή για την Ελλάδα. Θέλω λοιπόν να πιστέψω ότι υπάρχει ελπίδα και ότι όλοι αυτοί οι πολιτικοί κάποια στιγμή θα συνειδητοποιήσουν ότι δεν είναι τίποτα άλλο από τους εκλεγμένους από το λαό, ότι θα πρέπει να εξυπηρετήσουν κάποια στιγμή και αυτή τη χώρα. Είναι λογικό όταν βρίσκεσαι σε μια θέση να πάρεις εξουσία, την εξουσία οδείς εμίσησε, παρότι το χρήμα απολύει, αλλά αυτή τη στιγμή, αυτή την εξουσία πρέπει να τη χρησιμοποιήσουν για να βοηθήσουν το λαό.